Ευχαριστούμε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που παρευρίσκεστε εδώ να καλύψετε αυτόν το σημαντικό γεγονός για τους αστυνομικούς τους Κύπριους. Καταρχάς να πω ότι στα αριστερά μου είναι ο γραμματέας του κλάδου αστυνομικού σώματος Ισότητα Νίκος Χρήστου και ο αριστερά ο ταμείας του κλάδου αστυνομικού σώματος Ισότητα Μάριος Κυπριανού και στην άκρη είναι ο εκπρόσωπος των ειδικών αστιφυλάκων του κλάδου αστυνομικού σώματος Ισότητα, Κυριάκος Κυριάκου, όλοι στο Συμβούλιο του κλάδου αστυνομικού σώματος Ισότητα. Έχουμε πλέον μπει και στα δεξιά μου οι δύο εκπρόσωποι της μεγαλύτερης θεωρούμενη ευρωπαϊκής συντεχνίας αστυνομικών. 30 συνδικάτα είναι μέλος της Eurocop και πάνω από 250.000 αστυνομικοί σε 25 ευρωπαϊκές χώρες. Η συντεχνία Ισότητα εδώ και πάρα πολύ καιρό έχει αποστείλει και βρίσκεται σε συζητήσεις, βρισκόταν μάλλον σε συζητήσεις για την ένταξη μας στην Eurocop. Χθες, μετά από πολύ ωρή συνεδρία, έχουμε πάρει τις διαβεβαιώσεις ότι τηρούμε τα κριτήρια τα οποία χρειάζεται μια ευρωπαϊκή συντεχνία αστυνομικών για να είναι πλήρες μέλος της Eurocop και η σημασία της ένταξης μας σε αυτήν την ευρωπαϊκή οικογένεια είναι ότι θα ενισχύσει τη φωνή μας και σε ευρωπαϊκό επίπεδο για τον Κύπριο αστυνομικό. Να δώσουμε λύσεις για τα προβλήματα που ο Κύπρος αστυνομικός εδώ και χρόνια ταλαιπωρείται. Οι στόχοι μέσα από αυτήν τη συνεργασία είναι να καταφέρουμε να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον για τον Κύπριο αστυνομικό όπου θα έχει την ευρωπαϊκή ομπρέλα για οποιοδήποτε θέμα ανά πάσα στιγμή συνδικαλιστικό χρειάζεται στήριξη ή περαιτέρω προσπάθειες εκτός Κυπριακής Δημοκρατίας. Η συνεργασία αυτή θα ενισχύσει τις αξίες της συντεχνίας μας, η οποία, όπως και η Eurocop, είναι η ενότητα, η δικαιοσύνη και η διαφάνεια. Από εκεί και πέρα, μόνο και μόνο το σύνθημα της Eurocop Protecting the Protectors, προστατεύοντας τους προστάτες του νόμου, είναι ό,τι πιο σημαντικό για εμάς τους Κύπριους αστυνομικούς. Τα προβλήματα των Κυπρίων αστυνομικών είναι εκεί, διαχρονικά προβλήματα, άλλα είναι προβλήματα σε συνθηκών εργασίας, άλλα είναι προβλήματα σε όρους εργασίας. Ο λόγος και ο πιο σημαντικός λόγος που ο κλάδος αστυνομίας Ισότητα θέλει να γίνει και πληρεί τα κριτήρια της Eurocop είναι ο εξής. Έχουμε δημιουργήσει από το 2021 αυτήν τη συντεχνία. Τα πρόσωπα σε μια συντεχνία, σε έναν οργανισμό μπορεί να αλλάξουν ανά πάσα στιγμή. Είτε όλο η ζήτηση φύγει, είτε οι υπόλοιποι 7 μου συνεργάτες φύγουν, αυτή η συντεχνία θα παραμείνει με σταθερές αξίες. Την ευρωπαϊκή ομπρέλα, τους κανονισμούς που θα έχει, τη στήριξη που θα δίνει σε όλους τους αστυνομικούς και θέλουμε να δημιουργήσουμε αυτήν τη στερεά βάση, γιατί αυτή η συντεχνία ήρθε στα σώματα ασφαλείας, θα βοηθήσει τα σώματα ασφαλείας, θα ξελασπώσει τα σώματα ασφαλείας από τα προβλήματα που υπήρχαν και χτίζουμε για το μέλλον για τους νεαρούς αστυνομικούς να μπορέσουν να προσφέρουν ασφάλεια σε όλους τους πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτός είναι ο κυριότερος λόγος. Ο κυριότερος λόγος είναι γιατί η συντεχνία αυτή δεν είναι εχθεσινή και σημερινή. Η συντεχνία αυτή ήρθε για να μείνει στην αστυνομία. Να δώσω τον λόγο για τα υπόλοιπα 20 λεπτά στην κυρία Ουνάλμα Σκάλφορτ. Είναι η αντιπρόεδρος της Eurocop και ακολούθως στον κύριο Νάιτζελ Ντένις, ο οποίος είναι ο Head Officer της Eurocop. Θα σας αναλύσουν μέσα από το δικό τους φαγό τη Eurocop και τους πυλώνες συνεργασίας που θα προκύψουν μέσα από την εξασφάλιση
σαν full member του κλάδου αστυνομικού σώματος Ισοτήτας και ακολούθως μπορούμε να έχουμε οποιασδήποτε ερωτήσεις. Θα υπάρχει μεταφραστρία η οποία θα μεταφράζει από την αγγλική στην ελληνική. Ευχαριστώ. Good morning. My name is Un Alma and I am the Vice President of Eurocop. Καλημέρα σας, είμαι η Un Alma και είμαι η αντιπρόεδρος της Eurocop. Eurocop is an umbrella organization that organizes police unions throughout all of Europe. Η Eurocop είναι ένας οργανισμός ομπρέλα που οργανώνει όλους τους συνδικαλιστικούς οργανισμούς στην Ευρωπαϊκή Ένωση. And this is unions that organize both police officers and staff members. Και αυτές αποτελούν συνδικαλιστικές οργανώσεις είτε οργανισμών είτε μελών της αστυνομίας. For instance, me myself, I'm the chair of the Norwegian Police Union that represents 17,000 members up north. Για παράδειγμα, εγώ είμαι πρόεδρος της Νορβηγικής Αστυνομικής Δύναμης που εκπροσωπεί περίπου 70.000 αστυνομικούς στον Βορρά. But we see that Europe is getting smaller. Αλλά βλέπουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση μικρύνεται. The challenges are more in common. Οι προκλήσεις είναι περισσότερο κοινές. Criminality travels across borders. Η βία μετατοπίζεται και εκτός συνόρων. And challenges for the police officers and staff members are getting more and more similar. Και οι προκλήσεις για τους αστυνομικούς και τα μέλη μας γίνονται όλο ένα και πιο ίδιες. Eurocop is not about solving problems on national levels. That is still for like unions like Isotita to do on their own. Η Eurocop δεν λύνει προβλήματα σε χώριο επίπεδο. Αυτό εναπόκειται στη δικαιοδοσία οργανώσεων όπως η Ισότητα. But what we see is that more and more of the challenges throughout Europe is common for police officers all over Europe. Αυτό που βλέπουμε εμείς είναι ότι οι προκλήσεις για τους αστυνομικούς στην Ευρώπη είναι ίδιες για όλα τα κράτη της Ευρώπης. So we raise the challenges on European level for the politicians to see what can be done throughout for the police forces all over Europe. Οπότε συγκεντρώσαμε τις προκλήσεις ώστε να μπορούν οι πολιτικοί να δουν σε ευρωπαϊκό επίπεδο τι μπορούν να κάνουν για να λυθούν τα θέματα σε ολόκληρη την ευρωπαϊκή επικράτεια. To give you an example, violence and threats against police officers. Για να σας δώσω ένα παράδειγμα, η βία και οι απειλές ενάντια στις αστυνομικές δυνάμεις. This is a rising challenge all over Europe. Αυτή είναι μια πρόκληση που ολοένα και συναντάται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. And for some years ago, if we addressed this question, και αν πριν μερικά χρόνια εγείραμε αυτό το ζήτημα, it was said to be a national problem to be solved on a national level. Θεωρείται ότι ήταν ένα εγχώριο πρόβλημα που θα έπρεπε να λυθεί σε τοπικό επίπεδο. But now we can see that European politicians can see that this is an international issue and an international challenge. Όμως τώρα οι Ευρωπαίοι πολιτικοί βλέπουν ότι αυτό είναι ένα διεθνές πρόβλημα και μια διεθνής πρόκληση. Because if the police officers cannot protect the citizens throughout Europe, επειδή αν οι αστυνομικοί δεν μπορούν να προστατεύσουν τους πολίτες σε ολόκληρο το έδαφος της ευρωπαϊκής επικράτειας, who will then protect the society? Ποιος θα προστατεύσει τότε την κοινωνία? An attack on a police force is an attack on the democracy. Μία επίθεση κατά αστυνομικού αποτελεί επίθεση κατά της δημοκρατίας. The police are the one to protect the society, but we need someone also to protect the police. Η αστυνομία είναι εδώ για να προστατεύει την κοινωνία, αλλά χρειαζόμαστε και κάποιον που να μπορεί να προστατεύει την αστυνομία. And we can see now that on European level, the politicians are starting to understand this and see this as a common challenge. Και βλέπουμε ότι σε ευρωπαϊκό τουλάχιστον επίπεδο οι πολιτικοί αρχίζουν να αντιλαμβάνονται ότι αυτό αποτελεί ένα κοινό πρόβλημα και μια κοινή απειλή. And now we have had a very productive and positive meeting with Isotita. Τώρα είχαμε μια πολύ επικοδομητική συνάντηση με την Ισότητα. You can see that many of the challenges that they have on national level are the same as in many other countries in Europe.
βλέπουμε ότι οι προκλήσεις που έχουν να αντιμετωπίσουν σε εθνικό επίπεδο είναι ίδιες με αυτές που αντιμετωπίζουν άλλες χώρες σε ευρωπαϊκό έδαφος. So from this, probably Nigel will say a little bit more, but what we are doing now is, after having this positive meeting, we are going back and we are having a committee meeting in Rhodes in April, where the rest of the member organizations are to say whether we like Isotita to be a full member of Eurocop. In Rhodes, you said? In Rhodes. Okay. Θα σας πει και περισσότερα ο Νάιτζελ για όσα έχω προαναφέρει, αλλά τώρα θα επιστρέψουμε, θα έχουμε μια συνάντηση τον Απρίλιο στη Ρόδο και θα δούμε κατά πόσον η Ισότητα θα μπορέσει να γίνει πλήρες μέλος της Eurocop. And I will happily answer questions if you have one afterwards, but I give the floor now to Nigel, our head of office in Eurocop. Πολύ ευχαρίστως να απαντήσω σε οποιασδήποτε ερωτήσεις τυχάνει να υπάρχουν, αλλά στο τέλος. Τώρα θα δώσω τον λόγο στον Nigel, που είναι ο επικεφαλής της Eurocop. Good morning. Καλημέρα σας. Good morning. As my colleague Ulnama Scaffold has informed you, my name is Nigel Dennis. I am the head of office of Eurocop, the European Confederation of Police. Καλημέρα σας. Όπως έχει αναφέρει και η συναδελφός μου η Ulnama, είμαι ο Nigel Dennis και είμαι ο επικεφαλής του γραφείου της Eurocop. So I have our base, our office is in Luxembourg and also in Brussels. Οπότε η βάση μας είναι στο Λουξεμβούργο αλλά και στις Βρυξέλλες. And so from there we have a wide view of what the political scenery is within the European Union, and we engage with European parliamentarians. Οπότε από εκεί έχουμε μια ευρεία άποψη για το πολιτικό σκηνικό στην Ευρωπαϊκή Ένωση και άμεση επαφή με τους αρμόδιους φορείς. Can I say from the outset how impressed I have been with our colleagues from this police union? Θα πρέπει να αναφέρω ότι έχω εντυπωσιαστεί με τους συναδέλφους μας στην εν λόγω συντεχνία. Their professionalism, Ο επαγγελματισμός τους, their ability to articulate their concerns and their challenges to us, η ικανότητα να μεταδίδουν τις ανησυχίες και τις προκλήσεις τους προς εμάς in a way that befits any professionally run trade union. Με τρόπο τέτοιο που αντικατοπτρίζει ένα επαγγελματικό σώμα, μια επαγγελματική συντεχνία. They should be applauded for the efforts that they've made in such a short time. Θα πρέπει να επικροτηθούν για τις προσπάθειες που έκαναν σε ένα τόσο σύντομο διάστημα. But I am aware Αλλά γνωρίζω of some of the challenges they face και κάποιες από τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν in representing the police officers στην εκπροσώπηση των αστυνομικών in the Republic of Cyprus. στην Κυπριακή Δημοκρατία. Some of those challenges Κάποιες από αυτές τις προκλήσεις are the same right across the European landscape. είναι ίδιες με αυτές που συναντάμε σε όλη την επικράτεια της Ευρώπης. But it's important to note how they can, with our assistance, Αλλά είναι σημαντικό να μάθουμε πώς με τη βοήθειά μας bring to the stage of Europe θα φέρουμε στο προσκήνιο στην Ευρώπη the specific challenges that they face. αυτές τις συγκεκριμένες προκλήσεις που αντιμετωπίζουν. Moving forward, Cyprus in January 2026 take over the presidency of the European Council. Τον Ιανουάριο του 2026 η Κύπρος θα πάρει την Προεδρία του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. They hold that presidency for 6 months. Θα έχουν αυτή την Προεδρία για διάρκεια 6 μηνών. And I'm aware, Και γνωρίζω, having worked with other countries who have the presidency, έχοντας δουλέψει με άλλες χώρες που είχαν την Προεδρία παλαιότερα, they will be well prepared ότι θα προετοιμαστούν κατάλληλα in managing their period of presidency. Για την προετοιμασία αυτής της Προεδρίας. If this organisation is successful in becoming a member of Eurocop, and I have no doubt that they will do, Αν αυτή η συντεχνία καταφέρει να γίνει μέλος της Eurocop, και δεν έχω καμία αμφιβολία περί τούτου,
they will, through ourselves, θα μπορούν μέσω εμάς be able to give those challenges or provide those challenges to the presidency of the council through the Cyprus period of office. θα μπορούν να μεταδώσουν αυτές τις προκλήσεις στην Προεδρία μέσω του Συμβουλίου της Ευρώπης. We know that these challenges won't be met by, we can't resolve all these challenges straight away. Γνωρίζουμε ότι δεν μπορούμε να επιλύσουμε αυτές τις προκλήσεις αμέσως, Because my experience in Brussels tells me these things take time. καθώς η εμπειρία μου στις Βρυξέλλες με βεβαιώνει ότι αυτό παίρνει αρκετό χρόνο, But it's there, our opportunity, αλλά είναι η δική μας ευκαιρία to turn the volume up on the challenges our colleagues face. να ενδυναμώσουμε τη φωνή για τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι συναδέλφοι μας. We have access Έχουμε πρόσβαση to commissioners, to chairmen of European committees, Έχουμε πρόσβαση σε επιτρόπους, σε προέδρους ευρωπαϊκών επιτροπών, to senior civil servants who construct European legislation. Για να επηρεάσουμε άτομα που διαμορφώνουν την ευρωπαϊκή νομοθεσία. We can influence how the European directives are constructed. Μπορούμε να επηρεάσουμε τον τρόπο με τον οποίο δημιουργούνται οι ευρωπαϊκές οδηγίες, From the foundations of the construction of these directives, από τα θεμέλια της δημιουργίας αυτών των οδηγιών. So, to put it in context, Για να Cyprus, το θέσουμε σε ένα ευρύτερο πλαίσιο, the Republic of Cyprus may well sign up to directives η Κυπριακή Δημοκρατία μπορεί να ακολουθεί οδηγίες, in the same way as Germany, France, Portugal and Spain, όπως και η Γερμανία και η Γαλλία και η Πορτογαλία και η Ισπανία, but quite often we understand αλλά συχνά αντιλαμβανόμαστε that these directives may take some time to embed themselves in the Republic of Cyprus legislation. ότι συχνά αυτές οι οδηγίες θέλουν χρόνο για να ενσωματωθούν στην Κυπριακή νομοθεσία. But it's something, as an umbrella organisation, we can apply pressure Αλλά αυτό είναι κάτι για το οποίο ως οργανισμός ομπρέλα μπορούμε να ασκήσουμε πίεση through the channels that are open to us, μέσω των καναλιών που είναι διαθέσιμα προς εμάς, as why certain directives the Republic of Cyprus government may have signed up to, και έτσι για κάποιες οδηγίες τις οποίες έχει υιοθετήσει η Κυπριακή Δημοκρατία are not being applied in this country. να μην μπορούν να εφαρμοστούν σε αυτή τη χώρα. And it is that professional way in which we undertake our work Και είναι ο επαγγελματικός τρόπος με τον οποίο κάνουμε τη δουλειά μας and the partnership working we have with MEPs και η συνεργασία που έχουμε με μέλη της Ευρωβουλής and the commissioners and the president of και τους European, επιτρόπους και τον πρόεδρο the European Commission, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. President von der Leyen, Την πρόεδρο Βόντερ Λάιν, acknowledges the fact how important που αναγνωρίζει πόσο σημαντικό police officers within Europe have a very important part to play. είναι, πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος που διαδραματίζουν οι αστυνομικοί στην Ευρώπη. As my colleague Alama has already stated very well, our police officers protect democracy. Και όπως έχει αναφέρει και η συνάδελφός μου η Ουνάλμα, οι αστυνομικοί προστατεύουν τη δημοκρατία. My final point I want to make in regard to Europe, Το τελικό σημείο που θέλω να αναφέρω αναφορικά με την Ευρώπη, we understand for us to be involved within the European Commission and European Parliament, αντιλαμβανόμαστε ότι θα πρέπει να υπάρχει εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και της Ευρωβουλής there must be a legal basis for that engagement. και θα πρέπει να υπάρχει νομική βάση για αυτή την υπόσχεση. And it is good to note that we've been congratulated on the way we go about our work and understand the role where we sit within that structure.
Και θα πρέπει να αναφέρω ότι έχουμε δεχτεί συγχαρητήρια για τον τρόπο που δραστηριοποιούμαστε και για τις βάσεις που έχουμε μέσα σε αυτή τη δομή. And I think now I'm open to questions like my colleague Alma. Thank you. Και τώρα και εγώ και η συνάδελφός μου είμαστε έτοιμοι να απαντήσουμε σε οποιασδήποτε ερωτήσεις υπάρχουν. Σας ευχαριστώ. Επομένως, μιλήσαμε για προκλήσεις, οι οποίες φαίνεται να είναι κοινές ίδιες που αντιμετωπίζουν οι Κύπροι αστυνομικοί με τους αστυνομικούς στην Ευρώπη. Στην Κύπρο, εξ όσων γνωρίζω, ίσως ο ρόλος του αστυνομικού έχει πέσει στα μάτια του κόσμου. Της αυξημένης διαφθοράς, είτε λόγω του γεγονότος ότι οι πολίτες δεν νιώθουν την ασφάλεια που θα έπρεπε να νιώθουν. Ποιος είναι ο τρόπος που αντιμετωπίζετε στην Ευρώπη και θα μπορούσε να αντιμετωπίσετε? Maybe because of the increased problems that happen, which is the role of Europe, and how can we speak to και στην Κύπρο αντίστοιχα και αν οι λόγοι, οι αιτίες, τα αίτια είναι τα ίδια. The causes are the same in Cyprus and abroad. I think I understand the question correctly, but as you were saying first, Νομίζω ότι έχω αντιληφθεί σωστά την ερώτηση, αλλά όπως έχετε πει και στην αρχή, many of the challenges that we can see in the Cyprus police, πολλές από τις προκλήσεις που βλέπουμε να αντιμετωπίζει η Κυπριακή αστυνομία, for instance, getting paid for overtime, για παράδειγμα, retirements, η πληρωμή των υπεροριών, οι κανόνες συνταξιοδότησης, violence and threats against police officers, being enough police, είτε οι απειλές εναντί των αστυνομικών δυνάμεων, είτε το αν η αστυνομική δύναμη είναι επαρκής, promotions and so on. οι προαγωγές και άλλα τέτοια θέματα. We see that challenges all over Europe. Βλέπουμε ότι αυτές οι προκλήσεις είναι σε ολόκληρη την Ευρώπη. Πώς αντιμετωπίζονται στην Ευρώπη, How are πώς these θα μπορούσαν να compatible in αντιμετωπιστούν Europe, αντίστοιχα και στην and Κύπρο? how could this be compatible in Cyprus respectively? Compatible. How can be dealt with? How it can be dealt with. I think that at national level, it is important to have strong unions like Isotita Σε εθνικό επίπεδο είναι σημαντικό να έχουμε ισχυρές συντεχνίες όπως η Ισότητα, that represent many members and talks on behalf of them. που εκπροσωπούν αρκετά μέλη και μιλούν εκ μέρους αυτών. And it's crucial to have a good dialogue with employers Και είναι σημαντικότατα να έχουμε έναν διάλογο με τους εργοδοτούμενους, and that they see με τους that, εργοδότες, and that they see that together they can make things better. ώστε να δουν ότι μαζί μπορούμε να κάνουμε τα πράγματα να πάνε καλύτερα. And this is the same thing that we are trying to achieve on the European level. Talk to the European decision makers and make them understand. Και αυτό είναι που προσπαθούμε να κάνουμε και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, να μιλήσουμε με αυτούς που λαμβάνουν αποφάσεις σε ευρωπαϊκό επίπεδο, That the conditions of the police officers and how their work conditions are will reflect on how they are doing their job. Και να τους πείσουμε ότι οι συνθήκες εργασίας και ότι αυτές οι συνθήκες εργασίας θα έχουν αντίκτυπο στο πώς ασκούν τα καθήκοντά τους. Να ευχηθώ στον κύριο Νίκελ. Ναι. Βλέπουμε ότι υπάρχει συνεχώς μια αύξηση των διασυνοριακών ζητημάτων με τρομοκρατία αλλά και διακίνηση ανθρώπων. Πώς η συνεργασία των συντεχνιών, το ίδιο ισχύει φυσικά και για την Κύπρο, πώς η συνεργασία των συντεχνιών της Κύπρου και της Ευρώπης αντίστοιχα θα μπορούσε να αντιμετωπίσει αυτά τα ζητήματα. Υπάρχει ένα τεράστιο κενό στην Κύπρο, το οποίο είναι η νεκρή ζώνη. Θα ήθελα να ακούσω την άποψή σας περί του θέματος. Thank you. Very good question. Ευχαριστώ. Πολύ καλή ερώτηση. And it is quite a concern, I can advise you, in Brussels. Και σας διαβεβαιώ ότι αυτή είναι μια μεγάλη ανησυχία για τις Βρυξέλλες. Following the election in June of last year, Μετά τις εκλογές Ιουνίου, τις περσινές εκλογές Ιουνίου, the President von der Leyen and her commissioners
have Η made πρόεδρος von der Leyen και η επιτρόπη της have made it one of their priorities. το έχουν θέσει ως προτεραιότητα. We know they've allocated a lot of money to this topic. Ξέρουμε ότι έχουν θέσει αρκετά χρήματα σε αυτό το θέμα. But in our conversations with civil servants and politicians since the election, Αλλά στις συζητήσεις μας με λειτουργούς και πολιτικούς για αυτό το θέμα, the answer isn't just to chuck or put money into it. η απάντηση δεν είναι μόνο να διαθέσουμε χρήματα για αυτό το σκοπό. This is where we become involved because illegal immigration Και κάπου εκεί εμπλεκόμαστε εμείς, γιατί η παράνομη μετανάστευση is managed διαχειρίζεται by serious organized crime. Από σοβαρά οργανωμένα εγκλήματα. And when the Commission come to individual member states and say, can we have some of your police officers to go? Και όταν η Επιτροπή πάει σε τοπικό επίπεδο και απευθυνθεί σε κάποιες χώρες και ζητήσει να έχει βοήθεια από την τοπική αστυνομική δύναμη, For things like Frontex, για θέματα όπως Frontex, you cannot just do that. It has to be managed appropriately. In the last Parliament, δεν μπορεί να γίνεται αυτό. Θα πρέπει να υπάρχει σωστή διαχείριση. in the last Parliament, they invested a lot of money in Frontex, and it didn't work. What we're asking the Commission to do now is reflect how they spend that money. Η τελευταία Ευρωβουλή είχε διαθέσει αρκετά χρήματα για το Frontex και είδαμε ότι αυτό δεν δούλεψε. And how they develop their strategy. How they develop their strategy. Θα πρέπει να δούμε πώς αναπτύχθηκε η στρατηγική τους. But we also understand this problem is getting larger right across Europe. Αλλά αντιλαμβανόμαστε ότι αυτό το πρόβλημα διευρύνεται σε ολόκληρη την Ευρώπη. So we're pleased the focus of the European Parliament and the Commission Επομένως, η αστυνομία είναι στο επίκεντρο της Ευρωπαϊκής Βουλής και της Επιτροπής. And we're making progress, but it's Και γίνεται πρόοδος, going to take time. αλλά θα χρειαστεί αρκετός χρόνος. I take your point in relation to your buffer zone. Θα πάρω το σημείο που έχετε αναφέρει για την νεκρή ζώνη. By this police trade union, Μέσω αυτής της συντεχνίας της αστυνομικής it will turn the volume up, θα ενδυναμώσουμε τη φωνή, not just in the Parliament in the Republic of Cyprus, όχι μόνο στη Βουλή της Κυπριακής Δημοκρατίας, but it also has a voice within Brussels. αλλά τώρα η συντεχνία θα έχει φωνή και στις Βρυξέλλες. That is something you haven't got at the moment. They haven't got at the moment. Αυτό είναι κάτι που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. So we can add pressure in a professional way Επομένως μπορούμε να ασκήσουμε επαγγελματική πίεση to those decision makers. Στα όργανα λήψης αποφάσεων And again, add that pressure to the presidency, the Cypriot presidency of και the μπορούμε να council. ασκήσουμε πίεση στην Κυπριακή Προεδρία του Συμβουλίου. But there's no quick fix on that Αλλά δεν issue. υπάρχει γρήγορη λύση για αυτό το θέμα. And both ourselves as the Umbrella Trade Union Και τόσο εμείς ως η ομπρέλα των συνδικαλιστικών οργανώσεων and the politicians, we all understand that. και οι πολιτικοί το αντιλαμβανόμαστε αυτό. But I can assure you from my viewpoint and what I see in Brussels, Αλλά μπορώ να σας διαβεβαιώσω από τη δική μου οπτική γωνία και από αυτά που βλέπω εγώ στις Βρυξέλλες it is one of their main priorities. ότι είναι μία από τις βασικές προτεραιότητες. And we will support that in a professional way. Και θα το υποστηρίξουμε αυτό με επαγγελματικό τρόπο.
Thank you. Αφού κάνουμε την ένταξη τύπου, να μας πείτε ποιο ήταν το πιο σημαντικό κριτήριο που εξήγησε η Eurocop για να ενταχθείτε στην Ομοσπονδία των Συντεχνιών. Το πιο σημαντικό κριτήριο που ζήτησε η Eurocop. Το πιο σημαντικό κριτήριο που μπορώ να με επιβεβαιώσω ήταν η συντεχνία αυτή να μην έχει οποιαδήποτε χορηγία από την κυβέρνηση ή από οποιοδήποτε άλλο πολιτικό κόμμα ή τρίτον πρόσωπο. Είναι ξεκάθαρο πλέον η ανεξάρτητη συντεχνία Ισότητα ότι δημιουργήθηκε από τα δικά της μέλη, κρατιέται από τα δικά της μέλη τους αστυνομικούς και μόνο, δεν εξαρτάται από κανένα και νομίζω το παρελθόν το έχει αποδείξει. Και από την ώρα που τηρούμε αυτό το κριτήριο, στη Ρόδο θα έχουμε, ελπίζουμε, την επισημοποίηση σαν full member της Eurocop. Να πω εδώ δύο πράγματα τα οποία έκαναν εντύπωση στην Eurocop και μπορούν να με επιβεβαιώσουν, να με διαψεύσουν. Το πρώτο είναι ότι οι αστυνομικοί της Κύπρου ίσως να είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Προσέχουν αέρα, ουρανούς, ελικόπτερα γιατί είναι αστυνομικοί, λιμενικοί στη θάλασσα είναι αστυνομικοί, νεκρά ζώνη είναι αστυνομικοί, οργανωμένο έγκλημα, καθημερινή παραβατικότητα όπως και στις άλλες χώρες και τρομοκρατία αστυνομική. Παγκόσμιο φαινόμενο οι Κύπροι αστυνομικοί, πληρώνονται φτηνά και συμφέρουν σε κάποιους και αυτό θα αλλάξει. Από εκεί και πέρα, η Προεδρία του 2026 είναι η ευκαιρία να ενημερωθούν πάρα πολλοί συναδέλφοι στην Ευρώπη αλλά και ευρωβουλευτές μέσω της Eurocop για το τι συμβαίνει με τους αστυνομικούς στην Κύπρο. Και να κλείσω με το εξής, ότι η κυρία Ουνάλμα έχει πει ότι οι 6 λόγοι συμβαίνουν σε πάρα πολλές ευρωπαϊκές αστυνομίες, δηλαδή η έλλειψη προσωπικού, ο εξοπλισμός, οι υπερορίες που δεν πληρωνόμαστε, η σύνταξη που είναι στα 62, οι προαγωγές που αντιλαμβάνεστε το τι γίνεται με τις δυσκολίες. Όλα αυτά με τη συνεργασία, την εμπειρία αλλά και τα διαβήματα κυρίως που θα κάνει η Eurocop, πλέον αυτή η συντεχνία Ισότητα, ο κλάδος αστυνομικού σώματος Ισότητα διασφαλίζεται. Και η λέξη διασφαλίζεται, για να το κλείσω, μπορεί να έρθουν άλλοι λοϊζίδιες να θέλουν να φημωθούν από κάποιους. Μπορεί να έρθουν άλλοι συντεχνία που να θέλουν να φημωθούν. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε πώς θα πάνε τα πράγματα. Είδαμε στο παρελθόν τι έγινε. Είδαμε ότι η φήμωση του συνδικαλισμού ήταν μια επιλογή για κάποιους. Τώρα όμως υπάρχει η Ευρώπη. Κανένας δεν μπορεί να φημώσει τον συνδικαλισμό της Κυπριακής αστυνομίας και πλέον έχουμε βήμα και θα έχουμε βήμα μέσω της Eurocop σε όλα τα ευρωπαϊκά στρώματα. Άρα ο Κύπρος αστυνομικός πλέον εξασφαλίζεται για τα συνδικαλιστικά και τα εργασιακά του δικαιώματα, όχι μόνο σε εθνικό επίπεδο, αλλά και σε ευρωπαϊκό. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ τους εκπροσώπους της Eurocop που έχουν αντιληφθεί από την πρώτη στιγμή το τι κάνει ο Κύπρος αστυνομικός, τι επέρασε ο Κύπρος αστυνομικός και τι περνά, και το ότι θα κλείσω με το σύνθημά τους. They have to protect the protectors. The Cypriot policeman, the protectors. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Ναι. Ήταν κίνητρο για την συντεχνία να ενταχθεί στη Eurocop μετά τα όσα είχαν συμβεί με την πειθαρχική σας? Είναι ένας από τους λόγους τους πολλούς. Είναι ένας από τους λόγους τους πολλούς. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις το τι θα γίνει. Ήταν ένας από τους λόγους πολλούς. Οι κυριότεροι λόγοι ήταν να διασφαλιστεί και να εξασφαλιστεί ο Κύπριος αστυνομικός στις εργασιακές τους συνθήκες καθημερινά μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα αποτελέσει ωστόσο ομπρέλα και για τον συνδικαλισμό. Βεβαίως θα αποτελέσει ομπρέλα, γιατί η Eurocop και η Ευρώπη βασίζεται στις αξίες του συνδικαλισμού, στις αξίες των δικαιωμάτων των ανθρώπων. Ευχαριστούμε. Να παραδώσουμε και στο άλλο. This is for you. And for the good luck in growth, so it can be official. You are a new member. Θα ζούμε και όλους μαζί. Βεβαίως.
Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε για όλα. Να είστε καλά.